Και να συνδεθούμε στο σημείο αυτό με την απεσταλμένη του Όπεν στο Ισραήλ, Αδαμαντία Λιόλιου. Αδαμαντία, το Βόρειο Ισραήλ βρίσκεται σε συναγερμό από το πρωί με μπαράζ ρουκετών της Χεζμπολά και κλιμάκωση των επιθέσεων. Και είχαμε συναγερμό, Ματίνα, και στην περιοχή της Χάιφα όπου και βρεθήκαμε, όπως επίσης και στην Τιβεριάδα, με εκτοξεύσεις ρουκετών από την πλευρά της Χεζμπολά και συνεχείς αναχαιτήσεις. Μάλιστα, πριν από λίγο ενημερωθήκαμε ότι στη Τιβεριάδα υπάρχει και ένας τραυματίας. Του παρέχονται αυτή τη στιγμή και οι πρώτες βοήθειες και λαμβάνει την αντίστοιχη ιατρική παρακολούθηση μετά από τον μπαράζ των ρουκετών σήμερα το πρωί. Εμείς βρισκόμαστε στα σύνορα με το Λίβανο. Πίσω μου βρίσκεται και ο Φράχτης, απέχουμε μόλις λίγα χιλιόμετρα από το Λίβανο, όπου και ακούμε συνεχώς τον ήχο των μαχητικών αεροσκαφών του Ισραήλ, καθώς ο Ισραηλινός στρατός συνεχίζει να βομβαρδίζει τις θέσεις της Χεζμπολά στο νότιο Λίβανο και όχι μόνο. Και μάλιστα αυτό που καταλαβαίνουμε και τα μηνύματα που λαμβάνουμε από τους αξιωματούχους, κυρίως με τους οποίους συνομιλούμε το χρονικό διάστημα που βρισκόμαστε εδώ, είναι ότι το Ισραήλ δεν θα αποδεχτεί κάποια κατάπαυση του πυρός. Βέβαια, πριν από λίγο νωρίτερα είχαμε και μια τοποθέτηση από τον Ισραηλινό Πρωθυπουργό, τον Μπέντζαμιν Νετανιάχου. Είδαμε χθες και τον τόνο στον οποίο μίλησε, λέγοντας ότι θα συνεχίσει το Ισραήλ να χτυπά την Χεζμπολά με όλες του τις δυνάμεις μέχρι να καταφέρει να επιτύχει τους στόχους του πολέμου. Σε κάθε περίπτωση, ο ίδιος δήλωσε ότι βρίσκονται σε εξέλιξη κάποιες συνομιλίες, κυρίως με την αμερικανική πλευρά, και μάλιστα θέτει το ενδιαφέρον ιδίως στο θέμα της επιστροφής των ομήρων και στο ζήτημα της Γάζας, η οποία επίσης φλέγεται, καθώς οι επιχειρήσεις συνεχίζονται και στο σημείο της Γάζας. Ενώ να πούμε, Ματίνο, ότι οι πληροφορίες μας είναι ότι σίγουρα υπόγειες συνομιλίες υπάρχουν ακόμη και για το βόρειο μέτωπο, αυτό μεταξύ του Ισραήλ και της Χεζμπολά. Μάλιστα, με την ευρύτερη περιοχή, να ακροβατεί επικίνδυνα σε τεντωμένο σκηνή. Να σε ευχαριστήσουμε πολύ, Αδαμαντία Λιόλιου.